Τι ωραίο συμβαίνει στη ζωή μας. Ωραίο. Τι ωραίο. Πες κάτι ωραίο είπα. Να είμαστε Το ότι είμαστε εδώ. δίπλα από το Μουσείο της Ακροπόλεως. Oh yeah. Με τον Τίνο, το φίλο μας. Εδώ. Να τον δούμε τον Τίνο. Γεια σου Τίνο. Τον Έλληνα Γεια σου Τίνο. Ναι, ναι. Γερμανία. Με την Δώρα τη φίλη μας. Α, εσείς και είστε. Εγώ είμαι η Δώρα. Αλήθεια τώρα, τι κάνετε? Προς το παρόν απολαμβάνω καφεδάκι. Για να δω το καφεδάκι που απολαμβάνετε. Πάρα πολύ ωραία. Και εσείς κύριε ποιος είστε? Εγώ είμαι ο Φούφουτος. Και εγώ ποια είμαι? Λοιπόν, είμαστε δίπλα στο Μουσείο της Ακροπόλεως, όπως είπαμε. Εδώ, πίνουμε καφέ. Λόγω κρίσης των πλαστικών, εδώ για να μην μας κατηγορούν. Καλά, το πλαστικό το έχουμε χρόνια, δεκαετίες. Το πλαστικό δεν φταίει. Έχουμε κάνει περικοπές στο σέρβις. Άσχαλα μην τα πίνουμε μόνοι μας, πήραμε πλαστικό. Ακριβώς. Και σιγά σιγά θα πάμε να φάμε κανένα παΐδι, θα πιούμε καμιά πυρίτσα. Να δροσιστούμε. Να δροσιστούμε. Εδώ είναι το Μουσείο της Ακρόπολης. Breakfast you finishes way too early. Well, you get up way too late. Εδώ μένουν οι Μίτσι, Τι είναι η Μίτσι? Η Ντόρα μπροστά στο σπίτι του κυρίου του Χατζόπουλου. Hello Ντόρα. Hello. Ακριβό γούστο, καλό γούστο. Δεν έμεινε όπου τόπου. Τώρα πολλοί λένε ότι είχε γούστο και στις γυναίκες, αλλά μεν αυτή σταμάτησε και κάτι καλόγια. Ποιανού να είναι αυτή φυλακή, άραγε, και λί βλέπω. Μια Λεβέντη που ήταν για τα σίδερα. Και λί βλέπω. Εδώ πας προς το λόφο της Πνίγας. Το συνέθησιο. Ωραίος κινηματογράφος, καλοκαιρινός, δροσερός, αχ τι ωραία.